Προσοχή, προσοχή! Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία! Κάτω η δικτατορία! Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή! Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία! Κάτω η δικτατορία! Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Λίγες μέρες μετά τη δικτατορία συγκροτήσαμε την οργάνωση του Πατριωτικού Μετώπου. Ήταν η μεγαλύτερη πολιτική αντιστασιακή οργάνωση στη Θεσσαλονίκη και γενικά εξελίχθηκε σε μεγαλύτερη οργάνωση αντιστασιακή σε όλη την Ελλάδα. «2 Σεπτεμβρίου του 1967 η Χούντα θα έκανε τα πρώτα εγγένεια της έκθεσης στη Θεσσαλονίκη. Το Πατριωτικό Μέτωπο τότε έκανε μία προσπάθεια να χαλάσει αυτή τη φιέστα. Θέλησε να κάνει διακοπή της ροής του ρεύματος, ανατινάζοντας μία κολόνα την ΔΕΗ. Σε 3 μέρες, 5 Σεπτεμβρίου, με μια συνδυασμένη επίθεση στρατός και αστυνομία, χτυπήσαν τα μεσάνυχτα ένα διαμέρισμα όπου κρύβονταν καταζητούμενοι, παράνομοι όπως συνηθίσαμε να λέμε, μέσα σε ένα διαμέρισμα όπου δολοφονήθηκε εκεί ο Γιάννης Χαλκίδης, τραυματίστηκε ο Γρηγόρης ο Παντής και οι 2 στελέχη του Πατριωτικού Μετώπου. Την άνοιξη του 1968, ένα χρόνο μετά την εγκαθίδρυση της Χούντας, το Πανελλήνιο Αντιδικτατορικό Μέτωπο ήθελε να κάνει την παρουσία του αισθητή στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Αλλά έπρεπε γρήγορα να στείλουμε ένα μήνυμα ότι η οργανωμένη αντίσταση εξακολουθεί να υπάρχει. Ο Θόδωρος ήταν στην παρανομία να συναντηθούμε γιατί κάτι μου ήθελε. Δώσαμε ραντεβού, συναντηθήκαμε και μου είπε ότι θέλει ένα καρότσι να τον βρω. Εγώ αμέσως σκέφτηκα την παγώνα της Στεφάνου, της οποίας είχε μωρό που πέθανε πριν από 6-7 μήνες και το καρότσι της έμεινε. Αμέσως πηγαίνω στην παγώνα και της λέω: «Παγώνα, χρειαζόμαστε το καρότσι σου». «Να σας το δώσω», λέει. Το παίρνω, το βάζω μια κουβερτούλα και ένα μαξιλαράκι, το σκεπάσαμε, το κανονίσαμε και το πήγα στην αδερφή μου τη Ζωή, γιατί εγώ όλο είχα κάποιον από πίσω να με παρακολουθεί. Η αδερφή μου ήταν στο πυρόβλητο, δεν την είχαν εντοπίσει και το πήγα και της λέω: «Ζωή, θα το πας στη Σοφία αυτό». Και τα υπόλοιπα είναι άλλη δουλειά. Η Ζωή το πήρε, το πήγε και το άφησε στη Σοφία και γύρισε. Ο μπαμπάς μου όταν έμαθε ότι πήγαμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά, πηγαίνει πιάνει τη Σοφία και τη λέει: «Σοφία, έτσι και σε πιάσουν και σε βασανίσουν και δεν αντέξεις,
Μην πεις ότι στο έφερε η ζωή, αλλά η πολυτήμη. Να μην κλείσουμε και τη ζωή στο σπίτι. Ήταν το πιο σωστό και το πιο αποτελεσματικό να ηχογραφήσουμε σε ένα κασετόφωνο μηνύματα αντιδικτατορικά, να το βάλουμε σε ένα καρότσι, σε αυτά που βάζουν τα μωρά, να το σκεπάσουμε κανονικά και να βρούμε τον άνθρωπο, τη γυναίκα που τέριαζε να κάνει αυτή τη δουλειά. Προσοχή, προσοχή! Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία, κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Ένα μωρό, κορίτσια. Τι κάνει εδώ ένα μωρό? Είχαμε κανονίσει από την ώρα που θα πατούσε το κουμπί για να ακουστεί η αναπαραγωγή, να έχει ένα χρόνο να απομακρυνθεί από το καρότσι και μετά να ακουστεί το μήνυμα. Προσοχή, προσοχή! Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία, κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή! Τι θα κάνουμε? Του πατριωτικού μετώπου. Τι θα κάνουμε, τι έχει μέσα? Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή! Να φωνάξουμε, γιατί δεν υπάρχει? Του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία, κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή! Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία, κάτω η δικτατορία.
κάτι ακούσαμε. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Φύγετε. Προσοχή, προσοχή. Πάτε. Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Τι είναι αυτό, Ζήτω η δημοκρατία. υπάρχει. Δεν ξέρω. Κάτω η δικτατορία. Χωροφύλαξη, τι είναι αυτό. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή. Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία. Κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή. Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία. Κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή. Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία. Κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Προσοχή, προσοχή. Ακούτε τη φωνή του πατριωτικού μετώπου. Ζήτω η δημοκρατία. Κάτω η δικτατορία. Μη με πλησιάζετε, θα εκραγώ. Μη με πλησιάζετε. Μετά το επεισόδιο, η Χούντα προσπάθησε να συλλάβει τους συντελεστές αυτής της υπόθεσης. Εμένα με φώναξε στο τρίτο σώμα, στρατού ένα βράδυ και κατά τις 11 η ώρα αργά το βράδυ και μου λέει, λέω τώρα γιατί με πηγαίνουν δεν ξέρω. Θα έρθεις εκεί στο τρίτο σώμα στρατού, είπα και το γραφείο, πήγα, βρήκα, ήταν ένας αξιωματικός εκεί. Λέει, δεν έφτανε που έκανε ο άνδρας αυτά που έκανε, αλλά και εσύ τον βοηθούσες από πάνω κιόλας. Λέω, τον βοηθούσε, γιατί να μην τον βοηθήσω, ο άνδρας μου είναι, κάτι έπρεπε να κάνω κι εγώ. Και δεν σκέφτηκες ούτε τα παιδιά σου, λέω, ούτε κανέναν. Λέω, ό,τι μπορούσα έκανα. Εγώ λέω, αυτό νόμιζα ότι μπορούσα να κάνω και αυτό έκανα. Συνέλαβε αρκετούς αγωνιστές του πατριωτικού μετώπου, γυναίκες που προσομοίαζαν με την μάνα που έστρε το καροτσάκι, αλλά και άλλους αγωνιστές της οργάνωσης. Η Σοφία ήταν ψηλή και είχε μακριά ξανθά μαλλιά. Δόθηκαν αυτά τα στοιχεία στην ασφάλεια και από ό,τι μάθαμε μετά έγιναν πάρα πολλές συλλήψεις, καμιά 30 γυναίκες είχαν συλληφθεί που περίπου είχαν αυτά τα χαρακτηριστικά. Η Σοφία δυστυχώς πιάστηκε. Τη Σοφία τη βασάισα πάρα πολύ και με ζητούσε και συγγνώμη η καημένη που δεν άντεξε και είπε ότι μου το έφερε η πολυτήμη του. Λέω, αντί να σε ζητήσω εγώ συγγνώμη που σε έβαλε σε περιπέτειες, εσύ με ζητάς. Πολλοί από αυτούς κατέληξαν στο στρατοδικείο, στη δίκη των 39, όπως είναι γνωστή, μία από τις 3 δίκες του πατριωτικού μετώπου, και πολλοί καταδικάστηκαν από αυτούς σε ισόβια και πολύχρονες ποινές. Βεβαίως το καροτσάκι ήταν το τεκμήριο, το πιστήριο αυτής της ιστορίας και στη δίκη μπροστά από τους στρατοδίκες. Μετά όταν μάθαμε πια τη Σοφία την έπιασαν και τον άντρα της, είχαμε αναλάβει τα παιδιά της.
στην κυριολεξία. Ερχόταν το μεσημέρι, ήταν 5η, 6η δημοτικού, μικρά. Και ερχόταν στο σπίτι, πήγαινε ο μπαμπάς μου και τα φρόντιζε, τους πήγαινε φαγητό, τους πήγαινε κανένα σάντουιτς και τα έκανε και παρέα για να μην τρομάζουν, να μην αγριευτούν τα παιδιά. Το καρότσι αυτό ήταν της Παγώνας Στεφάνου, για το παιδί της που χάθηκε 3 μέρες μετά τη γέννησή του. Για αυτήν την οδυνηρή συγκυρία και τον πόνο της απώλειας γράφει στο βιβλίο της των Αφανών. Ο Στέφανος ήταν στη Λέρο, εξορία. Η Ειρήνη στη Γιούρα, εξορία. Ο Χρόνης και ο Λάκης στην παρανομία. Ο Γιάννης παράνομος κι αυτός. Έκλαιγαν όσους βρέθηκαν στο σπίτι μας. Δεν μίλησε και δεν έκλαψε καθόλου. Μακάρι να μπορούσα να πάρω τους δρόμους, να ουρλιάξω, να βλαστημίσω, να κλάψω, να κλωτσίσω, να χτυπήσω και μακάρι να μπορούσα να σκοτώσω αυτούς που μας κατασπάραξαν. Το μόνο που έκανα ήταν να σηκωθώ και να πάω σιγά σιγά στο κρεβατάκι του μωρού μας και με ευλάβεια, δέος και οδύνη μάζεψα τα κεντητά σεντονάκια και τη ροζ κουβερτούλα, την κουβερτούλα που είχε σκεπάσει και την Κατερίνα μου μωρό. Αργότερα έδωσε το καροτσάκι του στην οργάνωση της Θεσσαλονίκης. Ήρθε και το πήρε η Ζωή, η αδερφή της Πολυτήμης. Έκρυψαν σε αυτό τη μαγνητοτενία με τα συνθήματα ενάντια στη Χούντα και ακούστηκε η φωνή της αντίστασης από την κούνια του παιδιού μου, στη Θεσσαλονίκη, εκεί κάτω από το Λευκό Πύργο. Είναι μια μικρή υπόμνηση ενός πραγματικού γεγονότος που έγινε εκείνα τα χρόνια, τα μαύρα χρόνια στην αρχή της Χούντας, η οποία έδωσε μια αναλαμπή ελπίδας σε όλους εμάς που καθόμασταν στα σπίτια μας, σκοτεινιασμένοι, μαυρισμένοι και δεν ξέρουμε που θα μας έβγαζε το μέλλον. Αυτή η πράξη είχε πάρα πολύ μεγάλη συμβολική και πραγματική αξία στον αγώνα ενάντια στη δικτατορία.